Dobre Doi, ich kann Deutsch. Je me lève français. Για πες μου προσκυνητόπουλε Μίλτο, τι έχουμε εδώ. Εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο καναπέ, μοντέρνος, ο οποίος εκτός ότι παράγεται σε όλες τις διαστάσεις, με πολλούς χρωματισμούς, πολλές επιλογές, διαφορετικό ύφασμα. Έχουμε τα σχεδιάκια πάνω στο κάθισμα, τα οποία δίνουν μια άλλη αίσθηση. Έχουμε επίσης και τις πλάτες που σηκώνονται ώστε κάποιος να μπορεί να καθίσει βαθιά στον καναπέ. Αυτό εδώ λέγεται Κυριακή πρωί αράζω και δεν με ενοχλεί κανείς. Έχουμε σε όλο τον καναπέ, έχουμε παντού πλάτες ανοιγόμενες. Και Θες να μου πεις ότι αυτό το φτιάχνεις εσύ? είναι κατασκευή δικιά μας, ναι. Άρα είναι ελληνικό έπιπλο. Εννοείται, ελληνικό έπιπλο. Αχ, ρε φίλε, με τα ξέρεις τι φοβάμαι στα καλύτερα ελληνικά υλικά. έπιπλα. Είναι τέλεια, είναι ωραία, έχει ο μπαμπάς μου ελληνικά, θα μου τα αφήσεις πρίκαλα. Όχι, δεν είναι ακριβά. Από 2.200 στα 1.750. Μου κόβεις 4,5 εκατοστάρια. Ναι, στα 1.750 αυτή την ποιότητα δεν μπορούμε να την βρούμε. Με μηχανισμούς στις πλάτες, μεταλλικά πόδια, ενισχυμένο, αφρολέξ, έχουμε ό,τι καλύτερο. Άκου, εσύ που βλέπεις το βίντεο. Έλα από εδώ γιατί με βλέπεις να πιάνω τόσο ωραίο τον καναπέ, αλλά είναι τόσο ωραίος. Είναι από τους καναπέδες που θες να κάθεσαι και. Δηλαδή, κοίτα μαξιλάρια, μην κοίτα μαξιλάρια. Θες, ξερεμούν. Πώς λέγεται αυτό το υλικό, ξέρουμε. Αυτό είναι σε στυλ καστόρ. Ναι, βέβαια, είναι και αδιάβροχο, αλλά και στο. Κατουργέσαι. Πήγαινε στο μπάνιο, αλλά είναι και αδιάβροχο. Καλά θα κάνεις να έρθεις στον προσκυνητόπουλο Μίλτο στην. Είμαστε στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Καβάλας, έναντι Τιτάν, ακόμα και location αν πατήσει προσκυνητόπουλος Μίλτος έπιπλα, Θεσσαλονίκη θα μας Έλα βγάλει εδώ, να πιάσεις, να δεις πριν αγοράσεις. Και τιμή, έχω κόψει 4,5 εκατοστάρια.